εκεί, μαλάκα. Αυτό είναι σκουπίδια, ρε μαλάκα. Κάτω από τα σκουπίδια είναι το στόπ, ρε μαλάκα. Πώς δεν το δω, μαλάκας. Και τι είναι ρε ο άνθρωπος πεζοναύτης να μου. Να κυκλοφοράει με γυαλί υπερήθρου ακτινοβολίας για να βλέπει πίσω από τις σακούλες. Άμα είναι μάγκα μου να σταματάμε σε κάθε διασταύρωση που θα μας λάξει σκουπίδι, την κάναμε. Θα φτάσουμε του Αγίου Ποτές. Να λες και δόξα τω Θεού που δεν σε παράτησε στη μέση του δρόμου ως ήθιστε να πούμε κατά πέθυμον. Το είπε και ο Εθνάρχης, αλλά ποιος τον ακούει δικιά μου. Ο λαός που ξεχνάει τα έθιμα και τις παραδόσεις του είναι καταδικασμένος. That's it, δικέ μου, τέλος, and the game is over. Time out. Όχι ρε γαμώτο, καινούργιο αυτοκίνητο μαλάκα ρε γαμώτο. Λοιπόν, αυτός ο μαλάκας φταίει που παραβίασε το στόπ. Τι λέει ρε μαλάκα, τι φταίει ο μαλάκας, αν είναι ο πεζός μαλάκας και δεν βλέπει το στόπ. Πες τα ρε παλικάρι μου να πούμε, καινούργιο αυτοκίνητο γαμώτο που ήταν μου ευτυχώς να μου που είναι κόκκινο το αυτοκίνητο και δεν φαίνεται όλε και έδρε. Πες το ψέματα. Βοήθεια, βοήθεια, ένα στενοφόρο. Μωραγό ρε μαλάκες. Μαλάκας να πάρει το 166 ρε παιδιά. 166 δεν είναι εσείς ρε μαλάκες. Ναι ρε μαλάκα, αλλά εμείς έχουμε ένα άλλο μαλάκα και είναι επίγον περιστατικό. Τι να κάνουμε, να τον αφήσουμε. Έχουμε δώσει και έναν όρκο, έτσι δεν είναι ρε μαλάκα. Τι πέτσε πάνω του καπό μαλάκα. Θα πω με τα πόδια ρε μαλάκες. Κοίτα να δεις ρε, πάει με τα πόδια ο μαλάκας. Ας τον μόρτο μαλάκα. Το πρόβλημα δικιά μου ουσιαστικά εντοπίζεται στο ποιος από τους δυο έχει τις μεγαλύτερες δυνατότητες επιβίωσης. Ο μέσα στο ασθενοφόρο ή ο απόξω. Ιδού η απορία. This is the problem. 14 πεζούς δεν έχουμε πατήσει μαζί εν ώρα υπηρεσίας δε συνάδελφε. Εμείς φταίγαμε. Αυτοί ήρθαν και πέσανε πάνω μας. Πες τα ρε παλικάρι για στο στόμα σου, όχι πάνω να μας βγάλουν κι ανίκανους, κατάλαβες. 30 χρόνια οδηγάω. Κι εγώ 43 χρόνια περπατάω και... τέλος. Περπατούσες δικαί μου, περπατούσες. Μην λέμε και ότι θέλουμε. Τώρα θα σε περπατάνε οριζοντίως να μου. Ορίστε, πέθανε. Όχι τίποτα άλλο, δεν πρόλαβα να ειδοποιήσουμε κανένα ασθενοφόρο να τον πάρει το μαλάκα. Συγγνώμη ρε παλικάρι, εσείς που ξέρετε από τρακαρίσματα, κάνα συνεργιάκι εδώ υπάρχει στη γειτονιά, τίποτα ψηλό να μου. Για το καπό ρε γαμότο.